Θα έχουμε ιστορία. Εν πάση περιπτώσει, Μακ, το θέμα είναι ότι τα παιδιά μας μετά που μείναμε με 9, έτσι μετά. Η ανύπαρκτη πραγματικά. Σκοράραμε και όμως το γκολ μας ακυρώθηκε. Τι λέγαν τα παιδιά γι' αυτό μετά στο τέλος του αγώνα? It was pandemonium, you know, σπάγανε καρέκλες, σπάσαμε το PlayStation, δεν έχουμε να παίξουμε. Αυτό είναι το πιο στενάχωρο απ' όλα. Πού θα δείξει ο προπονητής τα συστήματα τώρα? Δεν ξέρω, man. Δεν θα κάνει με κεφτέτες να δείξει τα συστήματα? Αυτό είναι μόνο Ελλάδα. Ναι. Αλλά ξέρω, με burgers, μήπως θα δείξει? Yeah, with burgers, man. French fries and Coca-Colas and stuff, you know. Αλλά ξέρω μόνο αυτό θα σας πω για να καταλάβετε, ότι ήταν στα ποδητήρια ο Bobby. I don't even have to tell you who Bobby is. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, και πήρε, το λέω και, you know, I'm gonna cry, you know. Πήρε το μπολάκι που έτρωγε τα δημητριακά, το έσπασε και είπε στα παιδιά, you know, if we can't win this game, if they don't want to see us, you know, like, we're gonna be warriors, και δεν θέλω δημητριακά. Θα μείνω να πολεμήσω σαν πολεμιστής. Θα τα τρώω με τις χούφτες. Και από το Σάββατο ο Μπάμπι τρώει με τις χούφτες τα δημητριακά. Αυτό είναι τρομερά συγκινητικό. Είναι very touchy. Yeah, of course it's very touching, man. Ξέρεις τι είναι να τρως cornflakes με τις χούφτες? Είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Γιατί που θα βάλεις το γάλα? Καλά, εντάξει, τα cornflakes τα πιάνεις με τις χούφτες. Το γάλα που θα το βάλεις? Τι ξέρεις τι πρέπει να κάνεις? Πρέπει να παίρνεις γουλιά γάλα και να βάλεις τα cornflakes ένα-ένα μέσα στο στόμα για να μην σου φύγει το γάλα. Έτσι. Τι άλλο πρέπει να γίνει? God damn it, man! Μάκη, καταλαβαίνουμε τον εκνευρισμό σου, είναι απόλυτα δικαιολογημένος. Ο προπονητής μας τι έχει να πει για όλα αυτά τα πράγματα? Τίποτα, ήταν εκτός αυτού. Έφαγε 5 burgers όπως είχε πει. Δεν πήγε τελικά με τις κυρίες. Εντάξει, δεν είχε όρεξη. Είχε φάει και τόσο πολύ που υπήρχαν και άλλα προβλήματα. Αλλά, you know, δεν του έπαιρνες κουβέντα. Σωστό. Απλά στο τέλος είπε check please για να πληρώσει τα burgers. Τίποτα άλλο δεν μπορούσε να πει. Τι άλλο, τα είδατε κι εσείς ρε παιδιά? Τα είδαμε. Ήταν παιχνίδι που ήταν δικό μας. Ακριβώς. Και με τις αποβολές και με τον γκολ που ακυρώθηκε και με διάφορα τέτοια πράγματα. Όμως ήθελα να σας ρωτήσω και κανένα δυο άλλα πραγματάκια. Bastards, man. Αγωνιστικά. Πώς εξήγησε ο Λάντον Ντόνοβαν το γεγονός ότι στο πρώτο ημίχρονο δεν υπήρχε και στο δεύτερο ημίχρονο ήταν ο καλύτερος παίκτης της ομάδας μας? Κοίταξε, for Landon it's very hard because, you know, έχει παίξει πολύ μπάλα, έχει παίξει και πολύ καλή μπάλα, έτσι, ο Landon, και είναι αυτό που λέγαμε την άλλη φορά, ρε παιδιά, when the going gets tough, the tough get going, man. Πήγαινε η ομάδα καλά χωρίς αυτόν και δεν είχε, δηλαδή δεν το ένιωθε μέσα το τη φλόγα πώς είναι στο barbecue για να ψήνει στα λουκάνικα, τέτοιο πράγμα. And as soon as, you know, ξεκινήσαν οι αδικίες και τα πισόπλατα μαχαιρώματα, και εγώ να σου πω κάτι, παιδιά, μεταξύ μας, I wouldn't be surprised αν αύριο ανοίγανε τη φάκελη της CIA. It was some Italian that shot Kennedy, man. Όλοι το ξέρουνε. Ιταλός ήτανε. Ιταλός ήτανε. Το ψογλάνι. Πρέπει κάποιος να τα πει επιτέλους, Μακ. Ιταλός ήτανε. Και νομίζω ότι και αυτός που, εντάξει, αυτό είναι και νομίζω εύκολο να δούμε. Ιταλός ήταν που έφαγε και το Χόφα, τον Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ. Αυτό που έφαγε τον Abraham Lincoln, man. Έτσι, και τον Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, βεβαίως, νομίζω. Όλα αυτά. Γιατί να μην τα πούμε, δεν κατάλαβα. Να μην σου πω ότι it was an Italian that killed, you know, Pablo Escobar, man. Νομίζω ότι η Ιταλία είναι πίσω από όλα τελικά. Βλέποντας το παιχνίδι το περσινό, νομίζω ότι πίσω από κάθε τι κακό στον κόσμο είναι η Ιταλία. Και εγώ σήμερα σας αποκαλύπτω ότι θα βγουν φάκελοι της CIA. Hitler's mother was Italian, man. Και ο πατέρας του ήταν Ιταλο-Ούγγρος. Μάλιστα, Μακ. Συγκλονιστικές πληροφορίες. Μακ, δεν ξέρω αν έχει να προσθέσει κάτι άλλο, ναι. Ήθελα απλώς να πω και να πούμε με τον Μακ εδώ πέρα ότι τώρα το κρίσιμο παιχνίδι της ομάδας μας, Μακ, είναι την Πέμπτη. Την Πέμπτη στις 5. Έτσι θα έχουμε ταυτόχρονη μετάδοση βεβαίως, αφού είναι τρίτη αγωνιστική. Να πούμε Τσεχία, Ιταλία και Γκάνα, Ηνωμένες Πολιτείες στις 5 το απόγευμα. Υπάρχουν. Και πρέπει να σου πω ότι θα τα κάνουν πάνω τους. Αυτό έχω να σου πω. Βεβαίως θα τα κάνουν, Μάκα, όλα αυτά θα τα πούμε αναλυτικά την Τετάρτη. Να το πούμε από τώρα. Υπάρχουν 7 σενάρια πρόκρισης της ομάδας μας. Έτσι, τα οποία θα αναλύσουμε την Τετάρτη μαζί με τα τελευταία νέα. Μακ, θα ήθελα τώρα και έτσι λίγο πριν κλείσουμε, περισσότερο από ποτέ, περισσότερο από όλες τις προηγούμενες μέρες,
να μεταφέρεις τις εγκάρδιες ευχές μας στα παιδιά. Να ξέρουν ότι είμαστε μαζί τους. Αυτή είναι η δυσκολότερη μάχη. Είναι η τελευταία μάχη που θα δώσουν. Είναι η κρίσιμη μάχη. Μέχρι την επόμενη. Να συγκεντρωθούν, να είναι καλά, να πάνε καλά και θα τους δούμε μετά στους 16. Έχω να σας πω ότι υπάρχει σύνθημα πλέον στα ποδητήρια που είναι «Δεν ξενερώνουμε ποτέ, τσογλαναρά κολοϊταλέ». Που όλους μας ενώνει πραγματικά. Μάξ, ευχαριστούμε πολύ. God bless. Yeah, God bless America, man, and remember Alamo. Έτσι, Μάξ, ευχαριστούμε πολύ. Thank you very much, guys. Καλό βράδυ, καλό βράδυ.